είναι ότι οι Αμερικανοί, όπως σας έλεγα πριν, έχουν αποφασίσει να πάνε σε Γεωργάκη. Για να πάνε σε Γεωργάκη, τάκ, πρέπει να κόψουν το κόστα του Σιμιτάκου. Έτσι λοιπόν του έχουν στήσει στη γωνία, έρχονται οι εκλογές και θα δείτε εκλογές. Και εκ του λόγου των Αμερικανών, γιατί πολλοί λένε ότι οι Αμερικανοί θέλουν να κερδίσει ο Σιμίτης, εγώ αντιστρέφω. Γνωρίζετε ότι μπορώ να έχω κάποια πρόσβαση σε κάποιες πληροφορίες. Όχι, οι Αμερικανοί θέλουν να χάσει ο Σιμίτης για να έρθει ο Γεωργάκης στα πράγματα. Θα έρθει λοιπόν η Τούμπα, θα έρθει ο Γεωργάκης αρχηγός αξιωματικής και θα προσπαθούν μετά σε 2-3 χρόνια να του πάρουν την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, όπως κάνανε με την κυβέρνηση του Κώστα Μητσοτάκη μετά την Βουλιαγμένη. Τότε θυμάστε την προσπάθεια για την Βοσνία, για να φέρουν τον εκλεκτό του στο Γεωργάκη. Οπότε θα μας πάνε σε μια συνεκμετάλλευση στο Αιγαίο. Πώς? Παιδιά, τα πετρέλαια, εδώ έχουμε πετρέλαια. Μπράβο. Οι Τούρκοι από την άλλη μεριά διεκδικούν ένα κομμάτι. Δεν μπορεί, θα τους βάλουμε μέσα στο παιχνίδι. Εντάξει. Θα πει ο Γεωργάκης, ακούστε Έλληνες και Ελληνίδες, μεγάλη επιτυχία. Από εκεί που δεν έχουμε τίποτα, από τη στιγμή που έχουμε αγωνίες, από τη στιγμή που καταργήθηκε ο 13ος και ο 14ος μισθός, οι οποίοι καταργούνται με την είσοδο στην ΟΝΕ, αυτά δεν υπάρχουν στην Ευρώπη. Ξεχάστε τα. Ξεχάστε και το εφάπαξ που και αυτό δεν υπάρχει στην Ευρώπη. Δύσκολα τα πράγματα. 2003 τότε εκεί θα έρθει ο Γεωργάκης και θα πει άποψή μου. Παιδιά, φτιάχνει η οικονομία, λύνονται τα προβλήματα, δεν πάμε στο στρατό καθόλου. Με την Τουρκία τα έχουμε βρει, γίναμε πλέον Βέλγιο, δεν χρειάζεται, θα έχουμε μόνο τους μισθοφόρους. Πάμε σε εκμετάλλευση. Και κατόρθωσα το εξής εκπληκτικό γεγονός. Εμείς θα πάρουμε 7 και οι άλλοι θα πάρουν 3. Παίρνουμε το 70, παίρνουμε το 30. Τελειώσαμε. Συγγενείς και αυτοί πλέον μέσα στην Ευρώπη, μπαίνουν οι υπογραφές. Ωραία, έρχεται ο Αμερικάνος. Ο Αμερικάνος έχει βάλει το δικό του άνθρωπο εκεί, το Γεωργάκη, η οικογένειά του, αμερικάνικο διαβατήριο, κουλτούρα του, ο δικός τους άνθρωπος, και λέει: εσείς οι Έλληνες μου χρωστάτε σήμερα που μιλάμε 45 τρισεκατομμύρια δραχμές το χρήμα, γιατί στον Αμερικάνο το χρωστάμε. Ας έχουμε πάρει και ένα ποσοστό γύρω στο 7% από τις Ιαπωνέζικες τράπεζες, και εκεί από πίσω είναι Αμερικάνος. Λοιπόν, άκου να σου πω κάτι. Αυτά δεν μπορούμε να τα δώσεις, έχεις κολλήσει. Διαγράφονται χ και παίρνω κι εγώ άλλο ένα 40% για να εξοφληθώ από τα κοιτάσματα. Θρίαβος, θα λέει ο Γεωργάκης. Όλες οι κυβερνήσεις από την Επανάσταση 1821 μπαζεύανε χρέη, όλοι χρεώναν την Ελλάδα, εγώ έρχομαι και τα διαγράφω. Έλληνες, δοξάστε με. Πάει και το 40%. Και έτσι λοιπόν θα έχουμε τη συνεκμετάλλευση στο Αιγαίο. Αυτό είναι το σενάριο της επόμενης δεκαετίας. Οδηγούμενοι και φερόμενοι βεβαίως κάτω από το καθεστώς της παγκοσμιοποίησης. Τώρα, εάν μερικοί στη διαδρομή αυτοκτονήσουν από την ανέχεια, τα προβλήματα, κάποιοι άλλοι κάνουν χαρακτήρι από το εθνικό τους φιλότιμο, αυτό ποσός ενδιαφέρει βεβαίως τους επικυρίαρχους και πολύ περισσότερο ποσός ενδιαφέρει τον κύριο Σιμίτη. Σιγά η ευαισθησία του κύριου Σιμίτη. Την είδαμε την ευαισθησία του και στους φουκαράδες με τα πανωτόκια και στους μικροσυνταξιούχους και στους αγρότες και στους μαθητές και στους φοιτητές και στους εκπαιδευτικούς. Σε όλους είδαμε την ευαισθησία του κυρίου Σιμίτη. Έτσι δεν είναι? Πώς δεν την είδαμε? Κατεγράφει με τον πλέον κατηγορηματικό τρόπο. Εκεί λοιπόν σήμερα ζούμε, κυρίες και κύριοι, και αυτή είναι η πραγματική κατάσταση.